αμέσως μετά. Οδός Αρήφη 2. Σε τι μετριέται το γάλα? Σε πρωινά μέσα στη νύχτα. Σε νέες οικογένειες. Αφοσίωση και επιμονή. Μετριέται σε αυτά που δεν μετριούνται. Και κάνουν το γάλα μας εξαιρετικό σε ποιότητα. Το κάνουν το γάλα της Δέλτα. Μια καλή διατροφή ξεκινάει με Δέλτα. Μπορείς να μεταμορφώσεις τον εαυτό σου στο σπίτι. Συνέχισε να λες στον εαυτό σου ότι δεν πεινάς, απλά διψάς. Το Baby Botox είναι φανταστικό. Πού μεγαλώνουν οι τομάτες για την πιο γευστική σάλτσα? Στη Γαστούνη. Πού αλλού? Πουμαρό. Ένα και μοναδικό. Οι σωλήνες είναι καθαροί. Μην αφήνεις την κρυμμένη βρωμιά να κερδίσει. Το Φίνις καθαριστικό πλυντηρίου πιάτων αφαιρεί λίπη και δυσάρεστες οσμές σε βάθος. Ακόμα και σε σημεία που δεν μπορείς να φτάσεις. Φίνις καθαριστικό πλυντηρίου πιάτων. Στη Nova δίνουμε Data Jump στα προγράμματα Unlimited ομιλία και SMS. Και σε νέους και σε υφιστάμενους συνδρομητές. Ενεργοποίησε το τώρα και απόλαυσε περισσότερα. Ή έλα στη Nova από μόνο 13 ευρώ. Είναι ώρα για να γιορτάσουμε. Nova. Όλα αυτά που δίνουμε απλόχερα είναι πάντα ό,τι πιο καλό έχουμε. Πέμπτη έως Σάββατο στα My Market. Μπριζόλα λεμού χοιρινή 4,98 το κιλό. Δέλτα φυτικά ροφήματα και Life χυμή 30% φθηνότερα. Everyday σερβιέτες ή σερβιετάκια και Baby Care Calming μορομάντιλα 50% φθηνότερα. Zeva Deluxe χαρτιά υγείας μόνο 3,65. My Market. Μαζί για όσα αγαπάς. Εσείς ακόμη κουράζεστε με τα απλά πριόνια? Εσείς ακόμη χρησιμοποιείτε τα τσεκούρια για να κόψετε ξύλα? Παιδεύεστε ακόμη στο κλάδε?